Ομοσπονδία Εξοραϊστικών Συλλόγων Οικιστών Αγίων Θεοδόρων και ο Σύλλογος Αγίων Θεοδόρων το Πράθη σας καλούν στο πρώτο μουσικοχορευτικό αντάμωμα φίλων της παράδοσης. Απόψε στις 8:30 στην πλατεία Νέων πρώην Σιμίτη. Συμμετέχουν τα χορευτικά τμήματα του Συλλόγου Αγίων Θεοδόρων το Πράθη, ο μουσικοχορευτικός όμιλος Ερωτόκριτος, το λαογραφικό συγκρότημα Μεγάρο και το χορευτικό τμήμα Συλλόγου Ιτεψιχώρη. Την εκδήλωση πλαισιώνουν με ζωντανή παραδοσιακή μουσική το μουσικό σχήμα Επτάσιμο και το συγκρότημα του Διονύση Κορνιλάκη. Σας περιμένουμε απόψε στις 8:30 στην πλατεία Νέων πρώην Σιμίτη για μια βραδιά γεμάτη μουσικές και χορευτικές περιπλανήσεις από όλη την Ελλάδα.